Πέτρα, πέτρα. Σκόθηκε! Μπορεί να της έκανε και ζημιά, δεν ξέρω. Δεν ξέρω εδώ πάνω τι φέξα. Εσύ δεν την πήρες? Όχι, όχι. Έριξα εγώ εδώ πέρα. Έλα σε καθοδηγήσω λίγο, έλα εδώ. Τρία πουλιά είναι εδώ. Ναι. Να το ξέρεις. Αυτή που έφυγε πριν δεν είναι της Ζάρας τώρα, αυτή είναι άλλη. Ναι. Κοίτα, αυτή το πουρνάρι εδώ, μπροστά μου. Περίμενε. Εδώ. Κοίτα, ναι, κοίτα, την τουφεγιά την έφαγε το πουρνάρι εδώ, ευθεία. Εδώ. Ναι, κοίτα, ευθεία έτσι. 30 μέτρα, άμα ρίξει μια ματιά με τη σκύλα. Την είδα εγώ της ποδάρων, Ζάρα, βασικό!